Καλημέρα και καλώς ήρθατε πίσω στο Leon Kayak Fishing. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε αυτό εδώ πέρα τριγύρω, αλλά προέκυψαν κάποιες αναβαθμίσεις και είναι το νέο μέρος για να μπορώ να μιλάω μαζί σας ελεύθερα, να σας δείχνω πράγματα καλύτερα, οπότε είναι πάνω απ' όλα για εσάς, αλλά και για εμένα γιατί είμαι πολύ πιο άνετα εδώ. Λοιπόν, πάμε στο ψητό. Τα τελευταία μου ψαρέματα λοιπόν είναι μια πολύ μεγάλη αποτυχία. Γιατί οι λαγοκέφαλοι είναι απλά παντού. Και όταν λέω παντού εννοώ σε όποιο εύρος και αν προσπαθήσω να ψαρέψω, ακόμα και σε κοψίματα, ακόμα και σε βράχια, ακόμα και σε άμμο, ακόμα και στο ίσωμα, ακόμα και εκεί πέρα που δεν βλέπεις τίποτα και λες θα ρίξω και σηκώνονται λαγί και σε χτυπάνε. Έχω κάνει πόσα ψαρέματα, δεν έχω βγάλει ούτε ένα λιθρίνι, δεν ξέρω τι απελπιστική κατάσταση είναι αυτή. Πρώτη φορά μου συμβαίνει σε αυτό το βαθμό που ήδη ήταν πάρα πολύ. Έρχονται πολύ μεγάλες αλλαγές, παιδιά. Είναι πολύ άσχημο αυτό που έχω να σας πω. Σιλικόνες δεν δουλεύουν γιατί με το που πάει κάτω τρώει λαγοκέφαλος. Ήδη έχω χάσει κανένα δυο πολύ καλές σιλικόνες που δεν έχουν βγάλαν ούτε ένα ψάρι προφανώς. Είναι πολύ μεγάλες σφυρίδες. Είναι πολύ μεγάλη λαγή. Έριξα τη σιλικόνη μου. Ή θα κλάψω ή θα γελάσω. Είναι ωραία χοντρή γράμμη. Και θα εκεί πάνω κάτω. Λαγή είναι. Ό,τι απέμεινε. Κοίτα τι του κάνανε. Το ξεσκίσανε τα αγόρι μου. Δεν πειράζει. Λεφτά να έχουμε να πληρώνουμε. Τις σιλικόνες. Παιδιά, ήταν η GLC ξύπη Evo. Πρώτη ριξιά. Δεν τσιμπάγανε στους πλάνους. Νόμιζα ήταν μαυρόψαρα. Μόλις την έριξα τη σιλικόνη, σηκώθηκαν πόσοι λαγοκέφαλοι. Εντάξει. Πάρα πολύ λαγοκέφαλοι. Γέμισε η οθόνη μου λαγοκέφαλος. Η σιλικόνη πλέον σε αυτά τα μέρη είναι απαγορευμένη. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Έχω χάσει back to back 2 σιλικόνες στην πρώτη ακριβώς βολή. Και είναι και μεγάλο. Είναι το μοντέλο που φουσκώνει. Βλαμμένο. Δεν τα θέλω άλλο εδώ, δεν τα θέλω. Δόλωμα προφανώς και έχει πρόβλημα και αυτό. Πολύ μεγάλο. Δεν θα κάνεις, θα ρίξεις ζόκα, θα σου κόψει το νήμα, σου φάει το αγκίστρι. Οκ, αυτό θα το αντικαταστήσει, είναι μικρότερη ζημιά, αλλά και πάλι θα σου φάνε το δόλωμα. Το μέλλον είναι το jigging. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, είναι το jigging, παιδιά. Δεν μπορεί να σου κόψει τον πλάνο. Γι' αυτό και προφανώς θα συνεχίσουμε να ψαρεύουμε με αυτή την τεχνική. Είναι η μόνη άμυνα που έχουμε και ο μόνος τρόπος για να τα ψαρέψουμε αποτελεσματικά. Εννοείται πως υπάρχουν και άλλοι τρόποι να το βρούμε, π.χ. θα μπορούσαμε να βάλουμε κάποιο steel leader, δηλαδή με σειρματόσχηνο, να μην μπορεί να το κόψουνε. Βέβαια δεν ξέρω τι πάχος χρειάζεται για να μην το κόψει και κατά πόσο αυτό θα επηρεάσει τα strike στα είδη που θα θέλαμε να ψαρέψουμε.
Το ίδιο θα μπορούσαμε να κάνουμε και για το φλωροκάρμπον, θα μπορούσαμε να το παχύνουμε αρκετά ώστε να μπορούμε πάλι να το κόψουν, αλλά και πάλι θα έχουμε πέρα από αυτό το πρόβλημα που είναι δευτερεύον, το πρωτεύον με το που κατεβαίνει κάτω σου τρώνε το δόλωμα. Έτσι, δηλαδή είσαι τυχερός να πας τα αγγίσει πίσω. Το γρήγορο jigging είναι μία λύση, μιας και είναι πολύ αργά ψάρια. Αργά. Όχι πάντα αργά όμως. Το μοντέλο αυτό που δεν φουσκώνει είναι σχετικά γρήγορο. Με έχει χτυπήσει σε πλάνους όταν έχω καταλάβει ότι πάει να με χτυπήσει ο λαγοκέφαλος και εγώ αρχίζω και μανιβελιάζω, που κάθε μανιβελιά είναι τουλάχιστον 1 μέτρο στα μοτέρα αυτά τα γρήγορα. Και πάλι ενώ έχω πάρει 2-3 μανιβελιές και μαζεύω, δεν τζιγκάρω πια, δεν έχει κίνηση ο πλάνος, πάει και προλαβαίνει παιδιά και πέφτει επάνω στον πλάνο και παίρνω το strike. Ακόμα και έτσι, που σημαίνει ότι μάλλον αυτό το μοντέλο είναι και λίγο πιο γρήγορο από αυτό που περιμένουμε. Ωραία φίλε. Μεγάλη λάγη πολύ. Και πήγα να το μαζέψω, δεν ήθελα να το πιάσω. Μετά εντάξει, οι φίλοι της συρτής, τι πρόβλημα να έχουν, δεν ξέρω, δεν κάνω πολύ συρτή, αλλά φαντάζομαι ότι θα έχουν πολύ μικρό πρόβλημα έως και ανύπαρκτο. Τα rubber προφανώς έχει πρόβλημα. Το micro jigging, κάθετος super light jigging, το οποίο θα το συνιστούσα κιόλας στους αρχάριους, έτσι, γιατί είναι ένας πάρα πολύ εύκολος τρόπος να ψαρέψεις γενικότερα, χωρίς να χρειάζεται τις γνώσεις που χρειάζεται το slow και παίρνεις πάρα πολύ εύκολα strikes, έτσι, πάρα πολύ ξεκούραστο. Είναι μια πάρα πολύ ωραία τεχνική για να ασχοληθεί κανείς. Δεν με έχει κόψει ακόμα κάποιος λαγός, αλλά φαντάζομαι ότι αν είναι κάποιος πολύ μεγάλος, μπορεί να πουγκώσει αυτό το πολύ μικρό πλανάκι. Αλλά είναι σπάνιο αυτό. Γιατί συνήθως ο λαγοκέφαλος, άμα δείτε το στόμα του, είναι κλειστό. Δηλαδή πρώτα δαγκώνει, μετά καταπίνει. Δεν είναι όπως τα άλλα ψάρια που καταπιούν τον πλάνο όλο. Οπότε η προσέγγιση μας συνεχίζει να είναι επιτοπλίστων ο πλάνος. Αυτό το ψάρι δεν πρόκειται να πάει κάπου, έτσι. Πρέπει να προσαρμοστούμε και εμείς όπως προσαρμόστηκε και αυτό και να ψαρέψουμε ανάλογα, έτσι. Πρέπει να εξυγχρονιστούμε και εμείς. Τι συμβουλεύω για αυτό το ψάρι? Όταν μπαίνει σε μια περιοχή ξεκινάνε και επηρεάζονται οι ρηχές ζώνες. 10, 20 μέτρα, 30 μέτρα. Πας ψαρεύεις πιο βαθιά. Αλλά αυτό πιέζει και πάει ακόμα πιο βαθιά. Δηλαδή μετά από μερικούς μήνες θα το βρίσκεις και στα 40 και στα 50 μέτρα, θα το βρίσκεις στα 60, θα το βρίσκεις στα 80. Φαντάζομαι ότι, όχι φαντάζομαι, είναι σίγουρο ότι πάει και στα 150 μέτρα αυτό, έτσι. Δεν είναι τόσο απλό το πρόβλημα. Αλλά ας προς τη φάση μπορείς να ψαρέψεις πιο βαθιά και να αποφύγεις τους περισσότερους λαγοκέφαλους, έτσι μπορεί να σου τύχει ένας, okay. Γενικότερα, εμείς οι καγιάκερς είμαστε ευάλωτοι από αυτό το πρόβλημα, πιο ευάλωτοι από αυτούς που έχουν βάρκες. Γιατί εκεί που θα πέσεις, εκεί θα ψαρέψεις. Okay, μπορεί να κάνεις αρκετά χιλιόμετρα, δεν λέω, αλλά είσαι περιορισμένος σε αυτό το κομμάτι, οπότε εάν έχουν εισβάλει εκείνη τη στιγμή λαγοκέφαλοι, θα είναι δύσκολο να ψαρέψεις. Αντίστοιχα, μπορεί και να έχουν μετατοπιστεί οι λαγοκέφαλοι, έτσι, δεν είναι ψάρια τα οποία
έχουν καμιά φωλιά και μένουν εκεί. Πηγαίνουν από εδώ και από εκεί, οκ. Okay. Μπορεί να πετύχεις μια φορά και να είναι τίγκα στο ίδιο σημείο, μπορεί να ξαναπάς στο ίδιο σημείο και να είναι σε πολύ καλύτερη μοίρα. Και αυτό είναι τζόγος για μας. Γενικότερα είναι έτσι το ψάρεμά μας. Εάν επισκεφτήκατε π.χ. αυτή την παραλία και ήταν τίγκα με λαγούς, μην ξαναπάτε να ψαρέψετε αύριο και μεθαύριο στο ίδιο μέρος. Ξαναδοκιμάστε, μετά από κάνα μήνα, 2 μήνες, μπορεί να μην είναι πια εκεί. Αλλά τώρα να πας αύριο και μεθαύριο στο ίδιο σημείο, καταλαβαίνετε ότι οι περισσότερες πιθανότητες είναι να ξανασυμβούν ακριβώς τα ίδια που έγιναν στο αρχικό σας ψάρεμα. Δυστυχώς έτσι έχει η κατάσταση. Μην απελπίζεστε και τόσο πολύ. Ναι, οκ, είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, αλλά μην ξεχνάτε ότι τώρα έκανε το μεγάλο μπαμ, έτσι, και Πελοπόννησο και Αττική μόλις έκανε το τεράστιο μπαμ. Φαντάζομαι ότι σε λίγα χρόνια όλο αυτό θα έρθει σε μια ισορροπία. Δεν γίνεται να είναι τόσα πολλά πια. Θα τα έχουν φάει όλα. Δεν θα έχει μείνει απολύτως τίποτα. Δεν θα μπορούν τα ίδια να τραφούν. Φαντάζομαι ότι το ένα θα ανατεθεί το αλλού. Και κάποιοι μπορεί να πεθάνουν και της πείνας, έτσι. Αναγκαστικά θα πρέπει να μεταφερθούν αλλού που έχει πάλι τροφή. Οπότε θα ανεβαίνουν και πιο ψηλά στην Ελλάδα, έτσι, μέχρι να γίνει η καταστροφή που έχει γίνει και θα γίνει στα ακόλουθα μέρη. Εγώ αυτό βλέπω από αυτά που έχουν δει τα δικά μου τα μάτια, γιατί εγώ όταν π.χ. ήρθα στην Πελοπόννησο πριν 2 χρόνια να ψαρέψω με το καγιάκ, δεν έπιανα λαγοκέφαλους καθόλου. Μετά από ένα χρόνο ξεκίνησα να πιάνω μικρούς και μέσα σε λίγους μήνες, παιδιά, άρχισα να πιάνω μεγάλους. Φέτος έσπασα και το ρεκόρ, δηλαδή πραγματικότητα είναι ότι δεν θέλω να ψαρεύω στην Πελοπόννησο για αυτό το λόγο. Αλλά και πάνω να ταξιδέψω είναι ένα πρόβλημα το οποίο θα έρθει στο μέλλον, στο κοντινό μέλλον. Άρα, ποιο το νόημα να τρέχουμε για να βρούμε τα μέρη που δεν έχουν λαγούς ακόμα. Έκανα νόημα αυτό, δεν ξέρω, πείτε μου στα σχόλια. Εγώ έτσι όπως το βλέπω, αφού αυτό θα συμβεί, πρέπει να μάθουμε να παλεύουμε με αυτή την κατάσταση. Όχι να υποχωρήσουμε, να το πιέσουμε. Ο άνθρωπος είναι ο μόνος που μπορεί να μειώσει κάπως τον αριθμό τους. Οκ, λένε για τις χελώνες, ναι, έχουμε πάρα πολλές χελώνες στην Ελλάδα γενικά. Εγώ βλέπω συνέχεια, δηλαδή με το καγιάκ πέφτω, βλέπω μια κεφάλα, ξέρω να βγαίνει κάπου. Χελώνα. Και φώκες έχουμε, και δελφίνια έχουμε, και απ' όλα έχουμε. Εντάξει, λένε ότι η χελώνα τρώει το λαγοκέφαλο, ναι, οκ. Είναι θηρευτή σου λαγοκέφαλο, πόσο να φάνε, δηλαδή. Μια χελώνα πάει να φάει ένα λαγοκέφαλο, οκ. Θα έρθει η όρεξη άλλη φορά, άλλη μέρα, να φάει άλλο έναν. Δεν πρόκειται να μειώσει τον αριθμό τους αποτελεσματικά. Οι ζαργάνες, οι κυνηγοί, έτσι, τρώνε λαγοκέφαλους, είναι σταμπαρισμένο. Η πρώτη και μοναδική ζαργάνα που είχα βγάλει, παιδιά, είχε στο στομαχάκι της, άμα το την είχα αφήσει ελεύθερη, δεν το γνώριζα όμως, είχε μωρά λαγοκέφαλους. Οκ, όμως να θυμάστε ότι όλα τα ψάρια στα μωρά τους έχουν τεράστιες απώλειες, δηλαδή από όλα αυτά τα μωρά που θα γεννηθούν, μόνο ελάχιστος αριθμός θα καταφέρει να ενηλικιωθεί. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Οπότε σε αυτό το κομμάτι, το ότι μπορεί να έχει και ο λαγοκέφαλος κάποια μείωση του πληθυσμού του από τα μωρά του, δεν λέει και κάτι, γιατί συμβαίνει σε όλα τα είδη και σε αυτό είμαι σίγουρος βασικά ότι συμβαίνει σε πολύ μικρότερο ποσοστό. Τι τραβάμε. Ως επίλογο, εγώ θα πρότεινα, όπως είπα και πριν,
να επιμείνετε στο jigging. Σας αρέσει το γρήγορο, κάντε γρήγορο. Σας αρέσει το super light, κάντε super light. Σας αρέσει το slow, όπως αγαπάω και εγώ το slow, κάντε slow. Θα έχετε τις μικρότερες απώλειες και τα στοχεύετε κιόλας και full. Εντάξει, να βοηθήσουμε και εμείς την κατάσταση όσο μπορούμε. Από τη στιγμή που έκανε εισβολή αυτό το ψάρι εδώ και αποδεκατίζει οτιδήποτε άλλο υπάρχει σχεδόν στο βυθό μας, θα πρέπει να κάνουμε κάτι κι εμείς. Αυτό είναι το σημερινό βίντεο, έτσι ήταν κάποιες δικές μου σκέψεις, πώς το βλέπω εγώ το πράγμα, από τη δική μου εμπειρία δηλαδή. Θα χαρώ πάρα πολύ να διαβάσω και τη δική σας εμπειρία και τις δικές σας σκέψεις πίσω από όλο αυτό το θέμα. Μερικοί τι λύσεις μπορεί να έχετε βρει έτσι για να το καταπολεμήσετε και να μην έχετε τόσες απώλειες στον εξοπλισμό σας, να κάνετε τουλάχιστον βατό το ψάρεμά σας. Νομίζω καλό είναι να ανταλλάξουμε γνώμες σε αυτό το κομμάτι μέσα από τα σχόλια ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό, πρέπει να εξυγχρονιστούμε. Άρα κάπως έτσι κλείνει αυτό το βίντεο. Όχι και τόσο καλό βίντεο βασικά, αλλά είναι η πραγματικότητά όμως. Έτσι. Τώρα το επόμενο θέλω να πιστεύω ότι θα είναι κάτι μέσα από το νερό και όχι πάλι έξω από το νερό. Κάνουμε ό,τι μπορούμε. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά και τα λέμε.